Έχουν περάσει μόλις 6 ώρες από τη στιγμή που η πυροσβεστική υπηρεσία έφτασε εδώ στο σχολικό συγκρότημα Γκράβας προκειμένου να σβήσει την πυρκαγιά που εκδηλώθηκε σε μία από τις αίθουσες του σχολείου. Και όπως και εσείς μπορείτε να δείτε, ακόμη καπνίζουν τα αποκαΐδια. Οι φωτιές στο προαύλιο του σχολείου διαδέχονταν η μία την άλλη. Όσα θρανία και καρέκλες περίσσεψαν, οι βάνδαλοι καταληψίες τα τοποθέτησαν σε μία αποθήκη και τους έβαλαν φωτιά. Από τη θερμότητα που αναπτύχθηκε, έσπασαν ακόμη και οι σωληνώσεις μέσα στους τοίχους. Δίπλα μου, με τη βοήθεια του οπερατέρ μας, του Γιάννη του Λουμπρούκου, βλέπετε μία από τις αίθουσες του σχολείου. Θα επιχειρήσουμε να μπούμε μέσα σε αυτή. Βλέπετε ότι τζαμαρίες δεν υπάρχουν πουθενά. Έχουν σπάσει όλα τα τζάμια, έχουν βγάλει από μέσα όλα τα γραφεία, όπως και τις καρέκλες, τα έχουν κάψει. Και βέβαια, συνεχίζοντας, το μόνο που βλέπουμε είναι βανδαλισμούς και καταστροφές παντού. Και όλοι αναρωτιούνται πλέον πότε αυτό το σχολείο θα είναι έτοιμο να ξαναλειτουργήσει. Αυτό το σύνθημα στον τοίχο του σχολείου έχει μείνει για να θυμίζει ότι κάποτε υπήρχαν θρανία και καρέκλες. Ούτω λόγος βέβαια για τα τζάμια του σχολείου, τα οποία είναι σπασμένα όλα. Άδειασαν οι βιβλιοθήκες, απουσιολόγια και πολύτιμο αρχαιακό υλικό έγιναν στάχτη. Το ίδιο και ο τεχνικός εξοπλισμός του κτηρίου. Αυτό είναι το γραφείο του διευθυντή. Οι καταληψίες ή οι εξωσχολικοί ή όποιοι τέλος πάντων ευθύνονται για όλο αυτό εδώ πέρα το χάλι που καταγράφει η κάμερά μας στο 40ο Γυμνάσιο και Λύκειο της Γκράβας, προσπάθησαν να ξυλώσουν, έσπασαν εδώ πέρα τον τοίχο και προσπάθησαν να βγάλουν τη σιδεριά προκειμένου να εισβάλλουν μέσα στο γραφείο. Δεν ξέρουμε αν θέλανε να το κάψουν ή να πάρουν από αυτό πολύτιμα αρχεία ή αντικείμενα. Συνεχίζουμε λοιπόν και πάμε, κατευθυνόμαστε προς την είσοδο. Μία είσοδος η οποία θυμίζει στην κυριολεξία βομβαρδισμένο τοπίο. Από τσίγαρα, τενεκεδάκια από μπύρα και μπουκάλια ουίσκι πεταμένα με άλλα σκουπίδια. Την ίδια εικόνα κατέγραψε η κάμερα του Αντένα και στο 61ο Λύκειο.